Έλα εδώ. Καλά, τι σε πέρα το τραγούδι. Άμα σε πάρει, ξέρω άμα σε πάρει, μπορεί να σε πάρει. Τούτους θα πάνε έτσι στο τραπεζάκι Ela buscar aqui para lá na tela. Sim. Estava a tirar? Ela pediu essa mesma que você vai fazer. Did you take my little son? No, you didn't. He was down. How am I supposed to know? Oh,
δεν χρειάζεται βίντεο για να μπορεί να συνδέσει τα παντονένα τα λατινικά τηλεόραση. Ειδήσεις τώρα και βλέπεις τον άλλο και το δείχνει πότε θα κυβερνήσει, πότε θα πόδια. Ελίζα! Το βλέπεις τον σπίτι. Ελίζα! Εμένα θα με πέρασε Γρηγόρη του ατρώγω τον Άρτου. Αυτός που σε στραβοκαταψήσε σε ένα κάμερα. Γράφτε. Greg, come in front to take now that the priests came out. Are you listening? Se dà una chiama da grado. Fotografia da sua. Άμα σε πάσα στον Καναδά, Τσάμε. Πάρε τα καπετανάτα. Τα καπετανάτα πάρε. Γρηγόρη, και πόσο το πάρεις εισιτήριο αντί τούτη. Πόσο το πάρεις εισιτήριο αντί τούτη κασέτα. Με $50 πίσω κάθενους. Για να δούμε 5 κασέτες. Τα ακούει καλά το λέω. Αν με πας στην Αμερική. Κάτσε με το βράδυ. Κάτσε το βράδυ. Ναι. Και το Λεωνίδα, τον πήρε σαν ψούχο. Εκεί κάθεται στην καλύτερη θέση, άμα το πάρεις. Θα άνοιξε βρε να μην πάρεις καλά να πηδήξεις τον πατέρα σου. Ναι. Αυτά είναι φίλοι, λέω. Ναι. Το συγγενή, τον καλύτερο του συγγενή. Όλο για το συγγενή του πέντε. Και ποιο. Έτσι ακούμαστε εμείς. Εκείνο να πάρει, εκείνο καλά. Και ενδοθείτε μόνο αν τραγιστάνε είσαστε θα δει. Να πούμε και καμιά μαντινάδα, γράφει κιόλας. Καλά τσιπάρε Γρηγόρη. Δεν θέλω καπετανίτσια εγώ. Αυτός ήθελε τον ταβανάκι. Όμως θα τους πάρω εγώ. Όμορφος να τσιγάρει.
Έλα σου πίσω από τη σκόπα, έλα σου πίσω. Δείχνει κιόλα. Τσάω πίσω. Έχεις κόμματα πίσω. Ο Νικόλα θέλει να χώρα. Και το μαξιλάρι είχε να καθίσει, το μπαστάτε. Κάνε. Ναι, το νομίζω. Έντονε και από το παιδί. Μην πέσεις. Δεν αναφέρεται τα κοπέλια δεν πέφτουν, είναι το νησιό. Μιστάκι και μέλη. Προκάλιο θα τον θυμάται. Ναι, προκάλιο θα τον θυμάται. Γιατρό. Έκανε και το γιατρό να διάφορα. Βλέπαμε τα πουλιά στα λιβαδάκια και τώρα αυτός θα βαλάς και όμως το κράτης. Και πράγματι κάμα τα βαλάς και ζυγίγονται. Τις πάνε σαν κάτω. Αλλά αυτοί είχαν γενιαστεί πια προστάλη τους. Είχαν σπίσει. Ο Γιάννης είναι καλό κοπέλι, άριστος. Δεν φωνάζει, Ο Γιάννης ο Ξαφής. Εγώ θέλω να ξέρω τώρα ο Γιώργης. Από πού λέει πως είναι, από τη Μελαμπιανάκη από τη Ζευγή. Με λαμπιανάκι καθαρό είμαι. Καθαρό ήμουν με λαμπιανάκι. Καρυφαλιάκι. Καλά μας πάρει. Την Ελέα θα κουτουλήσει, θα σε παρεξηγήσουν στην Αμερική. Έλα πιο. Μαούλη την έκλεισα. Γρηγόρη, θα περάσει έτσι σε δρόμο τώρα. Άκου τα σου λέω. Υπάρχει με όλα. Πατέρα μου, γιατί μας έφερε τώρα το βίντεο. Γεια σου ρε Γρηγόρη, Λεβένη. Μανώλη. Όμορφος να μας βγάλει, Γρηγόρη. Έμα. Θα την πας στη θεία μου. Έλα να πούμε, να μάθουμε, να πούμε ένα ανέκδοτο να το μάθουμε. Έχω και φωτογένεια, Να τον πούμε ένα ανέκδοτο να το πεις στο σπίτι. Ένα έρημο. Μια φορά τον σκοπρό σε πουλούσα έπαιρνε. Ένας Ισπανός. Ωραία το με στον λόγο. Φουσκώνει αυτό πάνω. Όχι φουσκώνει. Το δίσκο του τον έβαλε Αλλά σε απ' αυτιά.
Ας φανίξουν και το μπορούσα να ζουν. Πάμε στα λεπτά. Έχω πολύ ακόμα. Αυτό είναι τα τελευταία τεχνολογία, Ja, η Sony ό,τι βγάλει. Μεγάλη κασέτα, μικρή κασέτα. Δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ειρηναίου και πάση ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, συγχωρήσεως, διαφυλάξεως, αγάπης, ομονίας, καταλλαγής και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, ενωριτών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου, εορταζόντων, εορταδοσών, την Αγίαν εορτήν ταύτην, των προσφερόντων τα δώρα ταύτα υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και υπέρ του
φυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν εν ορίαν κόμην ίσον πόλην και χώραν ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν πορεία μόλεμος ελέγχαν τα πονισμού μαχαίρας επιδρομής αλωθήνων Κυρίου πολέμων Κυρίου ανάτην επέδου ηλαιονίδων και διάλεγον αγαθόν και φυλάτων ο Θεός ημών του απαστρέψει και διασκεδάψει πάσον υγιώσον την κατημόνια του Πέρας εμάς εστόχημεν της υγείας αυτού απειλής και τελείωσε ημάς Κυριόμετρα γέννητες ακούσε Κυριόν των Θεών ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς Επάκουσον ημών ο Θεός, σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των θαλάσσι μακράν και ήλαιος γεννούν μην δέσποτος αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και παλάσιμον το Κυρίο κλείνομαι. Κύριε Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους πέντε άρθους εν διερήμων και εξ αυτών πεντάκης χιλίους άντρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρθους τούτους των ίνων και το έλεον και πλήθουν αυτά εις την κόμην την ενορία, την επαρχία και την ίσον ταύτην, εις τους οίκους του προσφερόντος τα δωρατά αυτά και εις τον κόσμο σου άπαντα, τους δέξ αυτών μεταλαμβάνοντας τους δούλους σου αγίασον. Οντισίων ευλογών αγιάζων πληθύνων και τρέφων τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να φέρουμε τον άρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων που και λατωθήσονται παντός αγαθού.
αυτού. Ήταν ο νεαρός αυτός διάκονος, ο 20χρονος διάκονος, ο οποίος εξελέγει από τους Αποστόλους για το έργο της διακονίας στην Εκκλησία, και ο οποίος είχε τη δύναμη της ομολογίας της πίστεως τόσο δυνατή, ώστε όταν έφτασε η ώρα, και γι' αυτόν έφτασε τόσο νωρίς η ώρα, έδωκε απόδειξη αυτής της ομολογίας της πίστεώς του, δίδοντας το νεανικό σώμα του και το νεανικό αίμα του για την πίστη στον Χριστό και την αγάπη του στην Εκκλησία. Ο πρώτος μεγάλος μάρτυρας ο ίδιος, το αιώνιο θύμα, ο Χριστός, εμαρτύρησε το 33. Ο πρωτομάρτυρας Στέφανος, μήνες μερικούς μετά από αυτό το μαρτύριο, αρχές του 34, ο Στέφανος δίδει τη μαρτυρία της πίστεώς του και γίνεται ο πρώτος μάρτυρας από τους ανθρώπους μετά τον μέγα μάρτυρα και αιώνιο μάρτυρα των Χριστών, ακολουθώντας το παράδειγμά του όχι μόνο στο μαρτύριο, αλλά και στην αυτή την αγάπη που είχε ο Χριστός στους εχθρούς του, έχοντας την ίδια και ο Άγιος πρωτομάρτυρας Στέφανος. Πέρασαν από τότε 20 ολόκληροι αιώνες, αλλά τι κι αν πέρασαν, ο Στέφανος, το νεαρό αυτό παλικάρι, έμεινε αιώνιο μέσα στις καρδιές των ανθρώπων, και εμείς σήμερα μετά από τόσους αιώνας ήρθαμε να τον τιμήσουμε και να δοξολογήσουμε τον Θεό που δίδει δύναμη στους μάρτυρές του και μάλιστα στα παιδιά να ομολογούν το Πανάγιο όνομά του. Αγαπητοί μου, η παρουσία του Αγίου Στεφάνου ανάμεσά μας σήμερα είναι για μας ένα ισχυρό και μεγάλο μάθημα πίστεως και ομολογίας του ονόματος του Ιησού Χριστού. Εκείνος, αν και γνώριζε βρισκόμενος ενώπιον του μεγάλου δικαστηρίου των Ιουδαίων τι τον περίμενε, ετόλμησε, γιατί πράγματι τόλμη χρειάζεται, ετόλμησε να ομολογήσει Χριστόν ως βασιλέα του και Κύριό του. Και όπως αναφέρουν οι πράξεις των Αποστόλων, ευρισκόμενος σε αυτή τη δύναμη της πίστεώς του, ευρισκόμενος ο ίδιος μεταξύ ουρανού και γης, αφήνοντας τη γη και πηγαίνοντας στον ουρανό, καταξιώθηκε ζών ακόμα και λίγα λεπτά πριν του μαρτυρίου του να δει ολόκληρο τον τριαδικό Θεό, όπως ακριβώς τον βλέπουν οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι. Και έτσι ζών ακόμα ανάμεσα σε αμαρτωλούς, μετετέθη ψυχικά και πνευματικά στους ουρανούς πριν από την εκπνοή του και είδε ολόκληρη τη δόξα του τριαδικού Θεού. Τι άλλο φανερώνει αυτό, αγαπητοί μου, από το ότι ο Θεός δοξάζει από τη γη αυτή ακόμα τους ομολογούντες στο Πανάγιο όνομά του. Τι άλλο να σημαίνει αυτό παρά μια μεγάλη, την πιο μεγάλη αμοιβή που μπορεί να έχει ο άνθρωπος, να καταξιώνεται όταν δίδει την ομολογία της πίστεώς του με οποιοδήποτε τρόπο, γιατί δεν είναι μόνο το αίμα, να καταξιώνεται, λέγω, να βλέπει τον Θεό πρόσωπο προς πρόσωπο, όπως μας αναφέρει η Αγία Γραφή, και να συμμετέχει στη δόξα του. Υπάρχει άλλη τάχα μεγαλύτερη αμοιβή και μεγαλύτερη δόξα του ανθρώπου από να συμμετέχει στη δόξα του Θεού. Πολλό μάλλον όταν συμμετέχει ζών ακόμα από την γη αυτή στη δόξα του Θεού. Λίγοι άνθρωποι είναι τέτοιοι. Και νομίζω χωρίς υπερβολή ότι αν σε όλους μας αναφέρεται η ζωή του Αγίου, περισσότερο αναφέρεται στα νιάτα μας, επειδή εκείνος υπήρξε τόσο νέος και έδωσε τα νιάτα του ολόκληρα, πρώτα στη διακονία της Εκκλησίας και ύστερα ως θυσία ευπρόσδεκτη στο βωμό της αγάπης του Θεού και της αγάπης των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν ο νέος διάκονος Στέφανος, ο πρωτομάρτυρας, σαν αιώνιος οδοδείχτης, δείχνει τον δρόμο στα νιάτα σήμερα και λέει, αδέλφια μου, πηγαίνετε σε αυτόν τον δρόμο που λέγεται Χριστός. Άκουσε ελπίση ημών δόξα. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες του Αγράντη Παναγίας αυτή μικρός, θεία δυνάμει τιμίου και ζωοποιού σταυρού, χάρη του Παναγίου και του δόχου τάφου. Προτασίες είμαι πανείο δυνάμενα σωμάτου, και εσίες είμαι δόξα του Δίδου Δόκου του Ιωάννου.
δέσποταν της πολλά έτη, δέσποταν της πολλά έτη, δέσποταν. Διεθών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διεθών του Αγίου Ρευστότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Η Αγία Τριάδα του Βαν Πάντα σε μας περιμένει χρόνια πολλά. Παρακαλώ μετά να μας Από πόση απόσταση πιάνει τη φωνή το μικρόφωνο? Δεν είναι γιατί έκασε να δίλεγα. Έκασε να Είναι παππούς να σε σηκώσει να το βρει. Да, когда же надо думать, Πρέπει να πάρει. Vamos,
Γρηγόρη, καλή δουλειά με του. Ναι, αμέ. Μας πήρα καλά το στούντιο. Ναι. Θα μας πάνε να το μαντρέψει. Στον Καναδά θα με μαντρέψει. Τους πήγες. Μας είναι τα άλλα πηγάκια. Παιδιά, όχι στη μέση. Και τι ανεβαίνετε στα πέτρα. Γιατί μπορεί να ανεβαίνει αυτό. Πάρε με! Σαν καθαριστά! Εγώ και το χρόνο να είμαστε καλά. Θα το χρόνο. Θα πηγαίνετε πάνω. Έλα Γρηγόρη, τι στην κάμερα τώρα. Μπορείτε να κάνετε. Κάσαμε. Από εδώ ανεβαίνει το χωριό. Άνετα. Άνετα Γιώργο. Ναι. Πάμε πολλά. Γρηγόρη. Κωστή, πότε πάει να μου σάξει το τεκόρι. Μια χαρά είσαι. Άμε μάνα, δεν έχεις σταγόνα νερό δεν μου βγάζει. Καλά Γρηγόρη. Όταν θα σου σπάσω την πηγαίνεις σε λιγάκια. Να το πετάξω.